Μάριο. Χριστίνα. Τον έβγαλα. Εγώ είμαι. Δεν σε βγάλουμε εκεί. Έλα, βγάλτε με τώρα, τι κάνεις. Μαλακίες έκανες τώρα. Κάτσε, ωραίος είσαι, μωρέ. Μην γελάτε, μωρέ. Βγάλε με, πώς τα βάλες τώρα. Α, έβγαλε φωτογραφία. Όχι, περίμενα να σε βγάλω κι εγώ φωτογραφία. Έβγαλες. Έβγαλε και δεν τα λέγα. Εντάξει, θα μου τις περάσεις. Εντάξει, να πάρω εγώ λίγο Έτσι τα κι αλλιώς φτερά μου. μας χρωστάς κι άλλες φωτογραφίες. Τις έχει Φελισία. Και πότε θα τις περάσει, θα μου τις περάσει, θα τις βάλω στο Facebook. Να ρωτήσω κάτι. Και Facebook, ρε. Πας καλά. Μην βγάλεις φωτογραφίες μας. Να σου πω, αν είναι για να φτιάξει καφέ να πιείτε, γιατί πρέπει να πάμε κάτω, γιατί δεν θα βρούμε χώρο να κάτσουμε. Όχι, πάμε. Εμείς Ορίστε. έχουμε πει καφέ. Τα πιτσιρίκια ακολουθάνε, δεν θα βρούμε, έχει πολύ κόσμο. Εμείς έχουμε καφέ στα σέικερ, δεν θέλουμε καφέ. Μήπως θέλει χυμό το παιδάκι. Όχι, τις έχω Ήδη μου τον έχεις δει. τις έχω και νερό από. Έλα από εδώ. Θέλεις χυμό λεμιό. Δεν το πειράζει.